Λίγες μέρες έμειναν μέχρι την άνοιξη της πύλης της η Αστερούπολη στην Καβάλα, καθώς στις 3 Δεκεμβρίου μικροί και μεγάλοι θα έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν το άναμα του Χριστουγεννιάτικου δέντρου στην πλατεία Ελευθερίας και να μπουν στο Χριστουγεννιάτικο πνεύμα με τους ρυθμούς της Ζωζεφίν. Το ενακτήριο λοιπόν λάκτισμα για τις φετινές εορταστικές εκδηλώσεις θα δοθεί την ερχόμενη Τρίτη, δηλαδή στις 3 Δεκεμβρίου, στην κεντρική πλατεία όπως γίνεται κάθε χρόνο και θα ξεκινήσει με την πατινάδα των μαθητών των δημοτικών σχολείων του Δήμου Καβάλας στους κεντρικούς δρόμους της πόλης, το άναμα του Χριστουγεννιάτικου δέντρου και τη συναυλία της Ζωζεφίν στην πλατεία Ελευθερίας. Και φέτος ο στόχος των εκδηλώσεων είναι πολυδιάστατος, συνδυάζει την κοινωνική, την πολιτιστική αλλά και την οικονομική ανάπτυξη του τόπου μας. Και φέτος πρωταγωνιστές θα είναι τα παιδιά. Εξάλλου το μεγαλύτερο μέρος του φετινού προγράμματος αναφέρεται σε αυτά. Έγινε με γνώμονα την δική τους διασκέδαση. Παροτρύνω τους καβαλιώτες να κατεβούν κάτω στην πόλη, να στηρίξουν τα καταστήματα. Οι επιχειρήσεις όλες είναι έτοιμες να υποδεχτούν τους καβαλιώτες, να τους εξυπηρετήσουν το καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχουν βάλει τα γιορτινά τους. Από την Τρίτη λοιπόν, κάτοικοι και επισκέπτες στην Καβάλα θα έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν στις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις του Δήμου καθημερινά καθ' όλη τη διάρκεια της εορταστικής περίοδου. Στον ίδιο χώρο θα λειτουργεί και το θεματικό πάρκο «Η Εποχή των Παγετώνων», καθώς και το παγοδρόμιο το οποίο θα στηθεί εντός των ημερών. Οι εκπλήξεις της φετινής χριστουγεννιάτικης περίοδου είναι πολλές και είμαι σίγουρος ότι θα αφήσουν απόλυτα ικανοποιημένους τους κατοίκους και τους επισκέπτες του Δήμου Καβάλας. Στις 6 και 7 Δεκεμβρίου θα απολαύσουμε στις εγκαταστάσεις του Μουσικού Σχολείου Καβάλας την όπερα του Λαμποέμ του Τζιάκομο Πουτσίνι με τη συμμετοχή 103 μουσικών, 11 ηθοποιών από διάφορα σημεία της Ιφιλίου. Η περίοδος των εορτών στην Καβάλα θα είναι για ακόμα μια χρονιά μια μοναδική εμπειρία για όλα τα παιδιά, καθώς η Δημοτική Αρχή με τους πολιτιστικούς φορείς της πόλης έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό για να τα ταξιδέψουν στη μαγεία των Χριστουγέννων. Από την Τρίτη λοιπόν στις 3 Δεκεμβρίου έως και την Κυριακή στις 5 Ιανουαρίου θα έχουμε, του 25 πλέον, αλλάζουμε μετά από ένα χρόνο, θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε και να πάρουμε μέρος σε δεκάδες χριστουγεννιάτικες δράσεις που έχουν προετοιμαστεί από τους πολιτιστικούς συλλόγους της Καβάλας, φυσικά από το Τμήμα Πολιτισμού του Δήμου Καβάλας και από άλλους πολιτιστικούς φορείς.